Εμείς, η δημοτική μας παράταξη, μαζί με όλες τις παρατάξεις, θα συζητήσουμε το θέμα ως αποκλειστικό στο Δημοτικό Συμβούλιο. Αυτές οι σκηνές που βλέπουμε εδώ έξω από το Δήμο Χανίων μας γυρίζουν κάποια χρόνια πριν, που εξορισμένοι, βασανισμένοι Έλληνες έξω από πρεσβείες Δηλαδή, εσύ από τι μέρες είσαι? Την Ισία. ما حيوانات عندكم ماركو قريبه ماركو خليك روح ارجع Και βγάλανε απόρριψη. Η πρώτη καταγγελία στα δικαστήρια, ο δικαστής έκρινε ότι είναι δίκαια και έβγαλε προσωρινές διαταγές. Μετά που είδε ότι είναι κύματα μετανάστες οι οποίοι έρχονται στα δικαστήρια, σταμάτησε. Δεν μπορεί να τα πάρει στην πλάτη του. Είναι ο νόμος είναι με έναν τρόπο να μην μπορεί κανείς να κάνει διαπαράγματα. Όταν του ζητάς αφημί, ο παράνομος δεν μπορεί να το βγάλει. Όταν ζητάς σίκα, ο παράνομος δεν μπορεί να βγάλει οίκα. Έγινε εκείνο το κομμάτι με το διαβατήριο, η οποία κάθε μετανάστης που ζητάει αντίγραφο τέτοιο στην Ελλάδα δεν το παίρνει σε 2 μέρες. Περνάνε χρόνια να κάνουν έρευνα, μπήκε παράνομα από τη θάλασσα, από τα βουνά και κρατάει με τη γραφειοκρατία που ξέρουμε, κρατάει περισσότερο χρόνο. Το πήρε όμως το διαβατήριο του 2005. Και αντί ο Δήμαρχος, ο Δήμος γενικά να τους πει ότι το φάκελός τους δεν ισχύει, δεν χρειάζεται να παραλάβουμε το φάκελο, τους είπε εξής ότι πηγαίνετε να αγοράζετε ένσημα και παράβολο 1.500 ο καθένα και μετά από λίγο στην περιφέρεια βγαίνει απόρριψη. Και είναι άδικο αυτό. Είναι άδικο να πάρεις κάποια χρήματα από ένα μετανάστη ο οποίος δουλεύει 3 και 4 μέρες και μπορείτε να περάσετε αύριο το πορείο την πλατεία να βρείτε ότι είναι 200 άτομα, πάνε 10 και 15 να δουλεύουν. Η κοινωνία πραγματικά μας αγκάλιασε και αυτό είναι το μεγάλο ευχαριστώ. Έρχονται κάθε μέρα και μας μιλάνε και υπογράφουν και το βιβλίο εδώ και ρωτάνε για την υγεία των παιδιών και δικάζουν και την θέση του Δήμαρχου, η οποία δεν άφησε, σου λέω, για 2 στήλες στο Δημοτικό Συμβούλιο να περάσει. Ήταν έξω από το Δήμο και περνάει και ούτε ένα καλημέρα δεν είπε στα παιδιά.